Γεια σας. Είμαστε οι Crazy Bros. Σήμερα θα σας αναλύσουμε τους 4 πιο ενοχλητικούς χρήστες του YouTube. Πρώτον, ψάφω στον Αλέξανδρο. Όχι αυτόν. Αυτόν. Το διάλογο ξεβιτρώσει αυτό το παιδί. Το ίδιο παιδί έχει να εμφανιστεί από τότε που ο Justin Bieber είχε περισσότερα like από όσα dislike στο βίντεο κλιπ του Baby. Αναρωτιέμαι για ποιο λόγο βλέπουν τα βίντεο του εφόσον απευθύνονται αποκλειστικά και μόνο σε ανθρώπους με ψυχολογικά προβλήματα. Και επιληψία. Ναι, και επιληψία. Πρέπει να τρώει πολύ ξύλο σπίτι για να μιλάει κάπως έτσι. Μπούγκα. Δεύτερον, ψάφω στο Μιχαλό. Στο Μάκιους. Α, ναι, στο Μάκιους. Φίλε, έχεις καταντήσει πιο γελίο και από το μικρούτσικο. Πώς θα ήταν να βρισκόταν τον τριαντάφυλλο στον κόλλο? Θα ήταν σαν να μπαίνει η άνοιξη, θα ήταν ουρανού κατάμοιξη. Ξέρεις γιατί? Μας έδειξες τη φάτσα στο YouTube και το μέτρησε σαν κανονικό επεισόδιο. Δηλαδή, για να καταλάβω, η επόμενη κίνησή σου θα είναι να βγάλεις φωτογραφία τον κόλλο σου και να πεις Εντάξει. άντε βγες έξω και πας λίγο αέρα. Τρίτον, ψόφω στους γνωστούς άγνωστους που μπαίνουν μαζικά σε οποιοδήποτε βίντεο και για κάποιο λόγο δεν έχουν εικόνα στο προφίλ τους, βλέπε παρακάτω, και βρίζονται στα σχόλια έχοντας ως κύριο θέμα πολιτική συζήτηση, ακόμα και αν το βίντεο έχει ως θέμα τη σεξουαλική ζωή της αμοιβάδας. Τέταρτον και τελευταίο για σήμερα, θέλετε να μάθετε πραγματικά ποιος είναι ο πιο εκνευριστικός χρήστης στο YouTube? Αυτός.